Είδες πως τρέξαν όλοι για σένα, Έτοιμοι να παίζουν τη φωτιά είναι για να σε σώσουν. Αυτή την εικόνα κρατάς στο μυαλό σου, Απόστολε. Στα δύσκολα κράτημα πρέπει να ξέρεις να σηκώνεις ανάστημα. Για παιχνίδια θανάσιμα βρίσκει πάτημα. Και το πάθημα πάντα πρέπει να γίνεται μάθημα. Είναι αλήθεια πως απ' το μηδέν φτάνεις στην κορυφή. Η νύχτα όμως ποτέ δεν είναι αξιοκρατική. Έχει ψάρια μεγάλα, μεγαλύτερα από σένα. Δεν υπάρχει αυτό που λέμε περασμένα, ξεχασμένα. Δεν υπάρχει συγγνώμη όταν έχουν φώτα οι δρόμοι. Και όποιος δεν σε πάει δύσκολα αλλάζει γνώμη. Έχει κανόνες για να παίξεις, παίζεις πάντα με αυτούς. Κοίτα να μην μιλάς ποτέ, αλλά πάντα να ακούς. Βρήκα ζωή στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Δεν είχα τύχη, είχα τα μάτια μου ορθά νύχτα. Νύχτα κατάλαβα ότι μ' αγαπάς εσύ. Ποιος είπε ότι είναι άσχημα στην κόλαση. Στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Αν σου δοθεί η ευκαιρία να μπεις μέσα μπες. Όμως θυμίσου εδώ δεν παίζουν ρόλο οι περγαμηνές. Στο σκοτάδι φαίνονται όλα αλλιώς. Παραδείγματος χάρη, η σκιά του ποντικού στο τοίχο μοιάζει λιοντάρι. Καίει! Δεν ματάει! Παναγία μου, τι ήταν αυτό! Ρουκέτα! Ευτυχώς ζούφια. Το ελικόπτερο! Στόχος ήταν το ελικόπτερο! Από εκεί ήρθε. Κάστε τον! Κάστε τον γρήγορα θα εγκοπανίσει! Ζωντανό τον θέλουμε. Ναι, τώρα σώθηκες. Δηλαδή αν αυτό το πράγμα είχε πετύχει το στόχο του τώρα, ο Αποστόλης. Και ο Αποστόλης κι εμείς. Τα συντρίμια που την έκρηξε στα κεφάλια μας τα πέφτανε. Αχ, δεν νιώθω καλά. Όρθια. Τι τα θες τα ζόρια που δεν αντέχεις. Βασίλη! Μακριά από εκεί! Μακριά! Ερίκο! Παίρνεις την Αγγέλα, τη Λένα και τα παιδιά και φεύγετε! Και εσύ, Τζία, γρήγορα! Δεν ξέρω τι άλλο θα προκύψει σήμερα, μην μας έρθει τίποτα άλλο ροκαταβατό! Τι θα χάσουμε το καλύτερο! Αν ο Λάζαρος και ο Αγγλών τον παλαρώσουν τον τυπά, να είμαστε εδώ να βάλουμε κανένα χεράκι! Δεν είναι όλα παιχνίδια, μικρέ. Πάμε, μην έχω tips, σας έφερα. Να φύγω με την Τζία, γιατί να στριμωχτούμε στο αμάξι του Ερίκου! Ελένα μου, δεν έρχεσαι μαζί μου, μη στριμωχτείτε! Δίκιο έχει ο μικρός. Θράσουμε να φύγουμε όλοι. Αφού είναι επικίνδυνο, γιατί να μείνεις. Τα αφεντικά δεν φεύγουν, Ελένα μου, όσο κι αν ζορίζουν τα πράγματα. Δεν έχουμε και απέτηση να καταλάβεις. Από τη μια στιγμή στην άλλη βρέθηκες από την κουζίνα σου σε πεδίο μάχης. Εσύ τι πετάγες, αφεντικό είσαι. Μου χρωστάς κάποιες εξηγήσεις. Εγώ. Γι' αυτό τα ξαφνικά κολλητήλικια με τον Νικόλα, Για να τον μπλέξεις την απόδραση. Πένι μου. Κομμένα τα πένι μου. Τι τα βάζεις με τον πατέρα σου. Ο Νικόλας προσφέρθηκε να βοηθήσει και φυσικά εμείς δεχτήκαμε την προσφορά. Προσφέρθηκε. Δεν έπρεπε να της το πεις. Του είχα υποσχεθεί ότι θα μείνει μεταξύ μας. Να με ενημερώνεις όταν δίνεις υποσχέσεις. Αλλιώς δεν ευθύνομαι για τις συνέπειες. Επιτέλους έφυγαν οι ερασιτέχνες. Τι στο διάλογο κάνουν τόση ώρα ακόμα να τον πιάσουνε. Εκθαφανήθηκε ο κολοπεδαράς. Πρόλαβες, είδες μουρή. Με δουλεύει, σου λέω εκθαφανήθηκε. Χαλαρά, και εμένα μου τη δίνει, αλλά δεν φταίμε εμείς που την κοπάνισε. Ποιο μαθηνέτσι γάμο το. Ποιο δείξε ότι μάθε εδώ. Πολλοί το ξέρανε, το θέμα είναι ποιος μίλησε και σε ποιον. Να σου πω, μην αρχίσουμε πάλι να τα ρίχνουμε στον άλλο. Ευτυχώς που τα έχω σπάσει με την Αμαλία. Άντε, ανέβα. Θούδι αυτό. Ρε φιλαράκι, πότε θα βάλεις μυαλό. Πότε θα σταματήσεις να πέφτεις η φωτιά για τους άλλους. Βλέπεις τι αχαριστία υπάρχει γύρω μας. Γιατί το κάνεις. Γιατί έτσι γεννήθηκα. Με αυτό το κουθούρι. Τον χάσατε, Άχρηστη. Ας πήγαινες εσύ να τον προλάβεις. Αν δεν σε αρέσει τα δύσκολα, Λάζαρε, να σε κάνουμε παιδί για τα θελήματα. Μην μείνεις χωρισμένο κάματο. Προλάβατε τουλάχιστον να δείτε πρόσωπο κάτι, είμαστε τελείως στο σκοτάδι. Τελείως στο σκοτάδι. Και δεν τρέψει από το παραδέχεσαι. Ποια είναι η δουλειά σου. Σίγουρα όχι να πέφτει πάνω σε ρουκέτες για να σώσει τους υπόλοιπους. Του είπε κανείς να πέσει πάνω στη ρουκέτα. Δεν τρώγεσαι, ρε. Ζακλόντ, μέσα στο πανικό ξέχασα να σε ευχαριστήσω. Συγγνώμη και εκ μέρους όλων σε ευχαριστώ. Δεν βαριέσαι, αφεντικό. Και εγώ από τον πανικό μου έπεθα πάνω στη ρουκέτα, κατά λάθος. Μην νομίζεις ότι με κάνει ένα θύρας. Τι με κοιτάς. Γιατί πάσχεις τόσο πολύ να αποδείξεις ότι είσαι αφεντικό. Αφού είσαι και μάλιστα με συμβόλαιο.
Εγώ είμαι αφεντικό από τη μέρα που γεννήθηκα. Δεν περίμενα το συμβόλαιο. Εσύ κοίτα να αλλάξει μυαλά, γιατί κάποια στιγμή θα κουραστώ να διορθώνω τα λάθη σου και να καλύπτω τις αδυναμίες σου. Σε μία ώρα στο γραφείο. Μην κολαβαράτε, έχουμε δουλειά. Λάζαρε, αυτό θα το πάρουμε μαζί μας. Δεν είναι επικίνδυνο, βρε παιδί μου. Τσίφος, κύριε Αυγενία. Στόχισες, ηλίθιε! Το πόδι μου! Δεν φταίω εγώ, κύριε Αυγενία. Βουλωστό! Και βγάλε αυτή τη γελία περούκα και αυτά τα κατσιασμένα μουσια. Μην αληθινό το μουστάκι. Αλήθεια, το μπαζούκα ήταν ελαττωματικό. Σκάβεις το λάκκο σου, Στάκα. Εγώ τα πλασάρω στην αγορά. Κανένας δεν παραπονέθηκε μέχρι τώρα. Και το σκάρτο έπεσε στον καντέμι, τι να πω. Αλήθεια, λίγο πριν βρει στόχο η ρουκέτα, άλλαξε πορεία και έπεσε στο χώμα. Δεν λες πάλι καλά που δεν πήρα στο λαιμό μου κανέναν αθώο. Αθώος δεν είναι κανένας, το κατάλαβες? Αυτό να το θυμάσαι. Αν θέλεις να συνεχίσεις να δουλεύεις μαζί μου. Αλλιώς θα θυμηθώ κι εγώ το πούλημα που μου έκανες και θα δοκιμάσω την καινούργια παρτίδα μπαζούκα σε πάνω σου. Εντάξει. Εντάξει, θα κάνω ό,τι μου πεις. Πες μου τι θέλεις να κάνω και θα το κάνω χωρίς να αποτύχω. Να βρεις τρόπο να μπεις στην κλίκα τους. Πλάκα μου κάνεις. Αυτή σε φωτογραφία να με δούνε θα με κομματιάσουνε. Πρόβλημά σου. Εγώ θέλω να είσαι μέσα και να μου δίνεις ραπόρτο για τις δουλειές τους. Κάτι δεν πάει καλά. Το πιάνει στον αέρα. Παραπήρε θάρετα αυτή. Η μύτη της πια σκίζει τον ουρανό. Αχ, βρελένα μου, γιατί μαυρίζεις την καρδιά σου? Η ζωή είναι μικρή, είδες τι θα γινότανε παραλίγο. Αν είχες κάσει ρουλκέτα, όχι μύτη, ρουθούνι δεν θα έμενε. Μη μου το θυμίζεις. Στο θυμίζω για να καταλάβεις πόσο πολύ τυχερή είσαι για να γκρινιάζεις. Έχεις τον άντρα σου, τα παιδιά σου, υγεία, λεφτά. Ακόμα και τη μάνα σου έχεις. Τι άλλο θέλεις? Να τα κρατήσω αυτά που είπες. Αυτό θέλω. Όχι να νιώθω συνέχεια το επιλούμε από ένα βρωμοθήλικο. Τι έγινε, τον πιάσανε, μάθαμε τίποτα? Δυστυχώς τους ξέφυγε. Κατάλαβα. Περιπέτειες θα έχουμε πάλι. Εγώ χαιρετώ. Άντε, πάμε κι εμείς να ηρεμήσουμε λίγο. Πήγαινε, θα έρθω μετά. Εξήγησε μου, βρε Ρίκο, πώς ξαναγύρισε η Σιλβή στο μαγαζί και γιατί? Ο Θράσος αποφεύγει να μου μιλήσει. Και αυτό με κάνει να σκέφτομαι διάφορα. Ό,τι και να σκέφτεσαι είσαι μακριά. Δηλαδή? Μην ταλαιπωρείσαι με εικασίες, αυτό εννοώ. Τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Η Σιλβή είδε ότι δεν μπορεί να σταθεί μόνη της στην αγορά, έβαλε λοιπόν την ουρά στα σκέλια και επέστρεψε. Και εσείς τη δεχτήκατε? Άσε που δεν έχει την ουρά στα σκέλια. Μη σου πω ότι κουνάει περισσότερο από πριν. Μιλάει λες και το μαγαζί της ανήκει. Ξέρει καλά το παιχνίδι του εντυπωσιασμού, αγνόησέ τη. Μια και μείναμε οι δυο μας, αυτό είναι για σένα. Έψαχνα την κατάλληλη ευκαιρία να στο δώσω. Τι είναι αυτό? Ο Αποστόλης μου ανέθεσε να το παραδώσω στα χέρια σου. Ο Αποστόλης πότε? Την τελευταία φορά που τον επισκέφτηκα στη φυλακή να μιλήσουμε για την απόδραση. Λενάκη, για να κρατάς αυτό το γράμμα δύο είναι τα τεινά. Ή την έκανα για αλλού, ή την έκανα οριστικά για αλλού. Όπως και να έχει. Να μην στενοχωριέσαι. Να λες πάλι καλά που με ξεφορτώθηκες γιατί μόνο σε μπελάδες σας έβαζα. Πόσο να κρατήσω κρυφό τη σε γουστάρω. Θα την έκανα τη ματσολιά και θα σκοτωνόμαστε με τον αδερφό μου. Εκείνο το φιλί δεν το μετάνιωσα ποτέ. Και αν είχα νιώσει ότι κάτι παίζει και από μέρος σου, θα τα τίναζα όλα στον αέρα για χάρη σου. Μη με μισείς για αυτό που είμαι. Να με αγαπάς για αυτό που θα μπορούσε να γίνω δίπλα σου. Ακόμα με την τρύπα στο πουκάμισο είσαι εσύ? Η τρύπα στο πουκάμισο είναι το λιγότερο. Έλα με τις μελούρες, μην ξεράσω. Ξεφορτώθηκε στη μηχανή? Γιατί είσαι το θοθκύλα? Τι είπες? Είπα, γιατί είσαι το θοθκύλα. Μιλά καλύτερα γιατί... Και νεκρός να ήμουν, θα θυκωνόμουν να ξανασκοτωθώ για πάρτι σου. Με πνίγει. Τι έγινε?
Γιατί είστε έτσι? Τι τρέχει? Μίλα ρε. Τίποτα δεν τρέχει. Είμαστε ακόμα τσιτωμένοι, αυτό είναι όλο. Άκουσα στο αυτοκίνητο για την απόδραση. Τι είπαν, υποψιάζονται κανένα? Αυτά δεν τα λένε στο ραδιόφωνο αφεντικό. Θα μας επισκεφτούν οι μπάτσοι αργά ή γρήγορα. Ο Μπεχράκης υποσχέθηκε ότι το κυματάκι δεν θα βρέξει ούτε τα πόδια μας. Το καλό που του θέλω να κρατήσει την υπόσχεσή του, γιατί αλλιώς τον βλέπω να πνίγεται στα ριχά. Λέγε ρε Ρίκο, τι είπανε? Κινηματογραφική απόδραση στο κέντρο της Αθήνας και τέτοιες ανοησίες. Λέξη για το ελικόπτερο, άρα δεν το γνωρίζουν. Α, και ότι ο αστυνομικός που φουλούσε το τραπέζι μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο με διάσηση. Ρε το φουκαρά τον Νικόλα, ήταν ανάγκη το χτυπήσει τόσο δυνατά. Αυτός χαλάει και με το παραμικρό. Πού πας ρε! Άστον, θα σχημεύει. Τώρα είναι σοκαρισμένος. Πρέπει να εφαρμοστεί ψυχολογικότητα στους μπράβους. Να ξέρεις αυτός που προσλαμβάνεις έχει την απαιτούμενη τρέλα και ικανότητα ή μόνο την τρέλα. Μην ανοίξουμε κουβέντα περί ικανότητας. Πρέπει να βρούμε ποιος μας την έστησε. Ξέρουμε ότι η Ευγενία θέλει να τον βγάλει από τη μέση. Αλλά πώς είναι δυνατόν να ήξερε και το ελικόπτερο? Αυτό με βασανίζει και εμένα. Από όλους εμάς πήραμε μέρος στην απόδραση, κανείς δεν είχε όφελος να φάει τον Αποστόλη. Ένας τρόπος υπάρχει να το μάθουμε. Ποιος τρόπος? Όπα, Σιλβί. Πριν ανοίξουμε πόλεμο, κάνουμε μια κουβέντα μαζί της. Ανοιχτά, πρόσωπο με πρόσωπο. Εσύ μπορείς να της μιλάς όσο εγώ θα τη γαζώνω. Δεν θα δεχτεί να μας μιλήσει αφεντικό. Μαζί μου θα δεχτεί. Ερίκο, κανόνισε ένα ραντεβού μαζί της. Λάζαρε, μαζί με τον μπαζούκα ξεφορτώσου και τα όπλα. Είναι επικίνδυνο να τα έχουμε στο γραφείο. Τι εννοείς να τα ξεφορτωθώ, αφεντικό? Δεν ξέρω, θάψτα, πέτατα, δώστα για ανακύκλωση, κάντε ό,τι νομίζεις. Α, το μαγαζί απόψε δεν θα ανοίξει. Είμαστε όλοι κομμάτια. Τι πράγμα? Φυσικά και θα ανοίξει το μαγαζί. Αν το κλείναμε κάθε φορά που είμαστε κομμάτια, ξεκουράσου, θα είμαι εγώ εδώ. Άστο να λέει, κρύψτα κάπου και όταν. Ας τις διαταγές σε μένα, ξέρω τι θα κάνω. Βλέπεις, Υφάκη. Και όλα αυτά εξαιτίας του θράσου. Αυτό έχει δώσει τέτοιον αέρα. Και θα τους τον κόψεις εσύ φυσικά. Αυτό για σένα, τον Αποστόλη. Έλα να σε πάω εγώ. Φοβάμαι το δικό μου. Θέλω να μείνω και λίγο μόνος μου. Φοβάμαι ότι θα έχεις παρέα στη διαδρομή. Αυτό είναι από τον Αποστόλη. Μου είπε να στο παραδώσω όταν όλα θα έχουν τελειώσει. Σιλβί μου, όσο και να μην το πιστεύεις, μανάρι μου, για να σε προστατέψω σε είχα αφήσει την απ' έξω. Ξέρω ότι θα επιβιώσεις. Είσαι γεννημένη Αμαζόνα. Σταμάτα όμως να ευνοχίζεις τους άντρες γύρω σου, γιατί θα μείνεις μόνη σου. Και ο τόλης σου δεν θα είναι δίπλα να σου κρατήσει το χέρι στα δύσκολα. Και ξέρω, εγώ ξέρω ότι θες κάποιον δίπλα σου απεγνωσμένα. Μακριά από το αδερφάκι μου όμως. Θα είναι μοιραίο λάθος και για τους δυο σας. Θράσο μου, ελπίζω να έχεις στο μυαλό να αμάρε Αποστόλη με το λιθοσκαλίσματα, να αυγατήσεις την περιουσία. Είσαι τυχερός που έκανες οικογένεια και έχεις τόσους γύρω σου να σε αγαπάνε και να σε νοιάζονται. Εγώ έμεινα μπακούρι από άποψη, από φόβο, πάρ' το όπως θες. Και τώρα δεν έχω κανένα να μοιραστώ, έστω ένα βλέμμα, ρε αδερφέ. Μη βάλεις τα κλάματα. Τα αφεντικά δεν κλαίνε. Παίρνουν ανάσα και προχωράνε μπροστά. Και αν πέσουν σε τοίχο, τον γκρεμίζουνε. Αν πέσουν σε γυναίκα, την πατήσανε. Γι' αυτό, μακριά από τη Σιλβή, ξέρεις τι λέω. Αδερφάκι, αντίο. Σε αγαπάω και μην το πιστεύεις. Άρα, Αποστόλη, πόσα δεν είπαμε πάλι. Πόσες κουβέντες δεν αρχίσαμε. Γιατί γάμο το. Θα βουτιάσεις. Και επειδή θα μου πεις έτσι μ' αρέσει, σου φορέ κάτι να ρίξεις τους ώμους τουλάχιστον. Ευχαριστώ. Και αυτό γιατί το χρειάζεσαι. Από την ώρα που γυρίσαμε δεν έχεις φυλέξει. Σοκαρίστηκες με την περιπέτεια που ζήσαμε ή συμβαίνει κάτι άλλο? Στην υγειά μας. Πιες μια γουλιά να ζεστάνεις τα μέσα σου και πες μου. Μετά λέτε ότι εγώ τα τσούζω. Μαμά,
Έχεις μετανιώσει ποτέ για πράγματα που θα μπορούσες να έχεις κάνει και δεν έκανες? Ή για αποφάσεις που πήρες κάτω από πίεση? Ή χαλαρά, δεν έχει σημασία. Έχεις σκεφτεί πώς θα μπορούσε να είναι τώρα η ζωή σου αν δεν είχες παντρευτεί τον μπαμπά, αν δεν είχες κάνει εμένα? Τα έχεις σκεφτεί όλα αυτά? Όλη την ώρα αυτό σκέφτομαι. Έλα, μην μου κάνεις πλάκα. Πιο σοβαρά δεν έχω μιλήσει ποτέ μου. Γαμώ το να μην φέρω το μπουκάλι. Η ζωή μας πρέπει να έχει και λάθος αποφάσεις για να μπορούμε να εκτιμήσουμε τις σωστές. Ποια λάθος απόφαση σε βασανίζει? Καμία. Σκέψεις έκανα. Ναι, αλλά κάτι γεννάει αυτές τις σκέψεις. Η συνειδητοποίηση, λένε ότι σήμερα είμαστε και αύριο όχι, μπορεί να τα φέρει πάνω κάτω. Αυτό είναι? Σου ήρθαν τα πάνω κάτω? Τι θέλω και ανοίγω τέτοιες κουβέντες μαζί σου. Αφού την άνοιξες όμως, να είσαι έτοιμη να ακούσεις και αλήθειες. Είσαι? Κάτι μου λέει ότι το πας για να καταλήξει τον μπαμπά. Ναι. Μετάνιωσα. Όχι γιατί τον αγάπησα και τον παντρεύτηκα, ούτε γιατί γέννησα σένα. Αλλά γιατί τον πέθανες, το παραδέχεσαι επιτέλους? Γιατί πήρα πάνω μου το φταίξιμο του πορνόγερου. Στην αγκαλιά της γκόμενας τα κακάρωσε. Το έκρυψα από όλους για να μην φορτωθείς ούτε εσύ ούτε τα εγγόνια μου τα ρεζιλίκια. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Να με μισήσεις, να με συγχαθείς και να με εχθρεύεσαι τόσα χρόνια. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Για να σου πω ότι θέλει πολύ κουράγιο για να πάρεις μια λάθος απόφαση. Και ακόμη περισσότερο για να αντέξεις όλο αυτό το βάρος. Οι λάθος αποφάσεις είναι για τους τολμηρούς. Τα αδέφια Αγγέλα, μάνα, γιαγιά και ψεύτρα. Έπρεπε να φωτογραφίσω την ψιλοκάπουλη τη Ρωσίδα καβάλα στον μπαμπάκα. Να έχω τις αποδείξεις, να σου τις τρίψω στη μούρη σου για να το πιστέψεις μια και καλή. Ψιλοκάπουλη Ρωσίδα, μη χειρότερα. Πού τα βρίσκει και τα λέει όλα αυτά? Διαστραμμένο μυαλό. Ο Νικόλαος Κλοντάκης σε ποιο δωμάτιο είναι? Πώς είπατε? Ο Νικόλαος Κλοντάκης, ο αστυνομικός, σε ποιο δωμάτιο είναι? Στο 303. Ευχαριστώ. Σε ποιον όροφο? Στο τρίτο. Σωστά. Νικόλα, αδερφάκι, διάθεση είπαμε, διάθεση. Σε χάθα, αδερφάκι μου. Πού το πας, τι κάνεις? Στο νεκροδομείο. Γιατί έτσι χωρίς να τον κλάψει κανείς δεν φύτρωθε, έχει οικογένεια. Δεν ήξερα ότι υπάρχουν συγγενείς, συγγνώμη. 4 αδέρφια είχε και μάνα και πατέρα. 90 χρονών και έχει μάνα και πατέρα. Πλάκα μας κάνεις ρε φίλε. Γιάννη. Νικόλα! Δεις! Γάμο το δεις! Σιγά σιγά. Είμαι πολύ σελισμένος ακόμα. Τον καημένο τον παππούλη βογκούσα όλη νύχτα. Τρελάθηκα αδερφάκι, νόμιζα ότι τα κακάρωσες. Τι θέλεις εδώ ρε Γιάννη? Ξέρεις τι επικίνδυνο είναι? Μπαινοβγαίνουν συνέχεια συνάδελφοι για περαστικά. Θέλεις να με κάψεις άμα σε αναγνωρίσει κανείς και κάνει το συσχετισμό? Νικόλα, σου είχα πει να μην μπλέξεις μαζί μας. Θες να πηδήξεις τη ζωή σου, αυτό θες, Θες να καταντήσεις και εμένα αναλώθιμος? Δεν είχες πάρει άλλο δρόμο. Χαίρομαι που σας βοήθησα και θα το ξανακάνω. Πήγαινε σε παρακαλώ και πες όλους πως είμαι καλά, να μην ανησυχούν. Ρε, μ' ακούς, μιλάω. Αν είναι για την κόρη του αφεντικού, μπορείς να είσαι μαζί της και χωρίς να παίζεις τον κόλλο κοροναγράμματα. Τι βρίσκω, το καταλαβαίνεις. Νιώθω ζωντανός. Τελικά μοιάζουμε πολύ εμείς οι δύο. Αυτό βλέπω. Ξανασκέψου. Ξανασκέψου το πάντως. Δεν θα σε παρεξηγήσουμε άμα. Δεν μπερδεύεσαι. Έχω πάρει ήδη τις αποφάσεις μου. Τόσα λεφτά για μαντημένα λουλούδια. Δουλευόμαστε. Θα βρω πιο φτηνή λύση. Ναι. Καλησπέρα. Δεν πιάνει το σαγόνι σου μάσα συνέχεια. Κάτσε. Λοιπόν, Μάτα, για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα από την αρχή. Αλήθεια, το Μάτα από πού βγαίνει? Από το σταμάτα. Α, εσένα όμως δεν σε σταματάει τίποτα, Τζοκ. Τέλος πάντων, λοιπόν, Μάτα μου, τραγουδάς χάλια. Κινείσαι στην πίστα ακόμα πιο χάλια
Με πειράζετε, Μ' αρέσει η αυτοπεποίθησή σου. Προσλαμβάνεσαι. Για χάρη του Αποστόλου και του Μπεχράκη. Άστο κάτω, όμως το κόψω το δάχτυλο. Γι' αυτό φρόντισα να έχεις καλά μαζί μου. Μία φορά. Μόνο μία φορά να μου πας κόντρα και έχεις φύγει όπως ήρθες. Σπρώχνοντας. Γκεκέ. Ναι, καλά, είχα είμαι. Όσο για το μισθό σου. Εντάξει. Ώρες αναρωτιέμαι αν το παίζεις βούρλο είναι το φυσικό σου. Επεμβάσεις δεν έχω κάνει καμία, ούτε μπότοξ. Όλα είναι φυσικά πάνω μου. Πάμε στο καμαρίνι σου. Στην πόρτα γράφει G. Άστο κάτω αυτό είπαμε. Θα μου αλλάξετε το όνομα. Όχι, θα τσαλάξω τα φώτα. Και θα με βοηθήσει εσύ σε αυτό. Και μάλιστα χωρίς καν να το ζητήσω. Ευγενία μου, Γκίκας. Δεν υπάρχει λόγος να βρεις σαν καραγωγέας. Α, έχεις εμπλουτίσει το λεξιλόγιο. Όσο γερνάει, λένε, ο άνθρωπος μαθαίνει. Κόφτω αρκετά. Ο Θράσος θέλει να βρεθείτε. Έχεις να μας δώσεις κάποιες εξηγήσεις. Στο ζητάμε ευγενικά, μη μας αναγκάσεις να κάνουμε επίσκεψη στο μαγαζί. Και δεν θα έρθουμε για να φάμε μακαρονάδες. Εντάξει, Γκίκα, θα βρεθούμε. Απόψε κιόλας. Θα σε ειδοποιήσω εγώ για την ώρα. Και μην παραμυθιάζεις ότι ψάρωσα με τις απειλές σου. Για χάρη του Θράσου το κάνω και μόνο. Ναι, τι να κάνουμε, συμπάθειες δεν κρύβονται. Πώς το διάλογο με υποψιάστηκε για τη ρουκέτα. Να πω. Πες. Μήπως μας έδωσε ο Στάκας. Σου είπαμε να το φάμε αφεντικό, αλλά δεν του χάρισες. Αποκλείεται να μας έδωσε ο Στάκας. Ακόμα και τα μαλάκια έχουν ένστικτο αυτοσυντήρησης. Πάω στοίχημα ότι σπάει το κεφάλι του όλη αυτή την εβδομάδα να βρει έναν τρόπο να τους πλησιάσει. Κάτι άλλο παίζει, αλλά τι. Τι είναι αυτό? Η παρέτησή μου. Σας παρακαλώ, υπογράψτε τη και μην κάνετε ερωτήσεις. Δεν αντέχω άλλο. Τι πάει να πει δεν αντέχεις? Εγώ πρέπει να το λέω αυτό, όχι εσύ. Περιφέρεσαι τόσες μέρες στο γραφείο και έχουμε πένθος. Μόνο πλερέζα δεν έχεις βάλει. Και φυσικά θα σε ρωτήσω και απαιτώ απαντήσεις. Για ποιο λόγο παρετείσαι? Δεν σου αρέσουν οι συνθήκες δουλειάς? Βρήκες κάπου καλύτερα? Σου φέρω άσχημα? Τι απ' όλα? Σας πρόδωσα. Είπα στο Λάζαρο και στο Σαν Κλοντ για τον κρυβό λογαριασμό. Συγγνώμη. Φοβήθηκα ότι θα με σκοτώνανε. Με ρωτούσανε τι ξέρω, μέχρι να καταλάβω ότι τους έλεγα ήταν αργά. Ηρέμησε. Το ήξερα ότι εσύ τους μίλησες για το λογαριασμό, αλλά περίμενα να το ομολογήσεις. Το όνομα της Χριστίνας Ρούσου όμως, πώς το έμαθες? Έχω ένα φίλο detective. Του ζήτησα να βρει τον κάτοχο του λογαριασμού και το έκανε. Και γιατί τέτοια πρεμούρα να μάθεις το όνομα? Κοίτα με. Ποιος έβαλε να το κάνεις, για ποιον δουλεύεις? Κανείς δεν με έβαλε, τι είναι αυτά που λέτε? Κάθε φορά που μιλούσαμε για το λογαριασμό, κάτι στο βλέμμα σας μου έλεγε ότι αυτό το πρόσωπο ήταν πολύ σημαντικό. Υποψιαζόμουν ότι ήταν γυναίκα και όταν σιγουρεύτηκα. Όταν σιγουρεύτηκες, τι? Ζήλεψα πάρα πολύ. Εδώ που φτάσαμε καλύτερα να το μάθετε. Σας αγαπάω, είμαι ερωτευμένη μαζί σας. Ερωτευμένη. Με κολακεύεις, αλλά δεν πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό? Να κάνουμε ό,τι θέλετε. Λέω να ξεκινήσουμε. Ναι. Με το να πάψεις να μου μιλάς στο πληθυντικό. Είναι μια καλή αρχή. Θα προσπαθήσω. Σε χρειάζομαι, Κλέρι. Πάρε λίγες μέρες άδεια να ηρεμήσεις από αυτή την περιπέτεια και σε περιμένω να γυρίσεις κοντά μου ανανεωμένη. Θα γυρίσω, το υπόσχομαι. Ευχαριστώ. Την κυρία Ρούσου, παρακαλώ. Όχι, αφήστε, δεν πειράζει. Θα προσπαθήσω να τη βρω κάποια άλλη στιγμή. Ωραία. Και πάω να έρθω σπίτι μου να χαλαρώσω. Γελά! Οκ, σιγά μη γίνονται αυτά. Μας δουλεύουνε, ρε! Τι κάνεις εδώ, ρε, τι είναι αυτά? Ντοκιμαντέρ βλέπω. Τι έγινε, μπαμπάκα, σοκαρίστηκες? Δεν έχεις ξαναδεί να το κάνουνε τι ο τρόπος. Πήγαινε γρήγορα στο μπάνιο και ρίξε κρύο νερό στο κεφάλι σου πριν σε ρίξω στη γούρνα. Μωρέ, φεύγα, έδωσα μου και το μπουκάλι. Άντε μη μου τη σπάς. Με έκοψες και στο καλύτερο. Μορφώνομαι και με εμποδίζεις, Τι κοιτάς? Πώς θα μάθω? Τι να μάθεις, ρε? Πώς θα γίνεις αλκοολικός από τα 18? Μη βιάζεσαι. Στην προθέρμανση μου ακόμα, μόλις γίνω 18, ας σπιντάρω. Αυτά τα κολό 18. Μη έχετε πάθει όλοι σας με αυτά. Γιατί με έχετε βυσματώσει έτσι να τρέχω πιο γρήγορα να μεγαλώσω? Τι σας έκανα? Η ορμόνα σου βιάζεται, Βασιλάκη, όχι εμείς.
Άμα με ρωτάς εμένα, καλύτερα να ήσουν ένα πιτσιρίκι ακόμα. Καλύτερη επαφή είχαμε τότε. Σε έλεγα και έλεγα, κοίτα ρε, που θα σπάσω τον κανόνα. Θα είμαι από τους λίγους πατεράδες που θα πάνε καλά με το γιο τους. Αλλά δεν τον έσπασες και τώρα τη βρίσκεις να μου τη σπάσει εμένα, κατάλαβες. Έλα. Σήκω να πάμε να ξαπλώσεις. Έλα. Έτσι. Και αύριο το πρωί μου λες ποια είναι η κοπελίτσα που για χάρη της έγινες λιώμα, Εντάξει, μαλακία μου. Αλλά έτσι τραβάς μια γραμμή και κάνεις delete σε όλα. Αφού σ' αγαπάω ρε γάμο, το στραβείς. Τι θες να κάνω. Ρώσο, τι κάνεις εσύ εδώ. Τι έπαθε ο μικρός. Ο γιος μας έχει φάει χιλόπιτα και υποφέρει. Περνάει τη φάση που έχουμε περάσει όλοι. Μην ανησυχείς. Όσο πιο πολύ υποφέρει, τόσο πιο γρήγορα θα ξεχάσει. Και γιατί είναι τσιχάλια, ήπιε. Ήπιε. Δεν το πιστεύω. Δεν ξέρω τι να κάνω πια με αυτά τα παιδιά. Σηκώνω τα χέρια ψηλά, την ακούς. Την άλλη κλειδαβαρώθηκε πάλι και μας έχει τρελάνει με αυτή τη φασαρία από την αποκαλή μουσική. Δεν μπορώ άλλο. Παρετούμε. Κουράστηκα. Κάπου την ξέρω αυτή. Μπαίνει! Καμήλωσα το κορίτσι μου, τρίζει όλο το σπίτι. Μπαίνει μου, άνοιξε σε παρακαλώ να μιλήσουμε. Τι μπερδεύεσαι, όλοι προσπαθήσαμε. Γιατί να ανοίξεις εσένα. Γιατί μόνο εγώ μπορώ να της εξηγήσω. Και της οφείλω μια συγγνώμη, αλλά αλήθεια, δεν τον ανάγκασα εγώ. Δική του απόφαση ήταν. Δεν σε πιάνω. Τα έκανα σκατά, τώρα με πιάνεις. Κι άλλο, πόσο πιο σκατά. Πάμε κάπου πιο ήσυχα. Εμένα κεραμίδα μου, δεν τον είχα ικανό για τέτοιο πράγμα. Φαίνεται πως ήταν μέχρι να κάνει την αρχή, τι να πω. Είναι παμπώνυρο το Σαμιαμίδη. Βρήκε τρόπο να σου γίνει απαραίτητο. Μην είμαστε άδικοι, μη φταίμε. Εμείς τον μπλέξαμε. Ναι, τραβάτε με κι ας κλαίω. Είναι θέμα χρόνου να ζητήσει ανταλλάγματα. Και πολύ καλά θα κάνει. Χωρίς τη βοήθεια του Νικόλα, η Σιλβή δεν ήταν ακόμα μέσα, δεν θα μαθαίναμε ποτέ ποιος μας κάρφωσε και πιάσανε τον Αποστόλη και στην απόδραση θα το είχαμε βρει σκούρα. Ωραία. Μας κατσικώθηκε κανονικότατα. Και αν είχα μια ελπίδα ότι μπορεί εγώ να τον βαρεθεί και να τον ξαποστείλει, την έχασα κι αυτό. Κάτσε, θέλω τη γνώμη σου. Μην ακούσω τίποτα για ραβωνιάσματα, κακομοίρη μου. Ποια ραβωνιάσματα, ρε. Και άλλα για ραβωνιάσματα είμαστε τώρα. Υποψιαζόμαστε ότι την απόπειρα με τη Ρουκέτα την έκανε η Ευγενία. Η μάνα εκείνου του Μάτσουλα. Είχε προηγηθεί ακόμα μία στη φυλακή. Εκείνο που με προβληματίζει είναι πως έμαθε από πού και πώς θα φύγει ο Αποστόλης. Δεν μπορεί. Μόνο εμείς και ο Μπεχράκης το ξέραμε. Και αναρωτιέσαι ακόμα. Και καλά το μικρό μπατσόνι. Εμπιστεύεσαι τον αρχιμπάτσο. Δικός μας είναι. Τρώει πολλά από μας. Ποτέ δεν είναι πολλά. Όσο τρώνε, τόσο περισσότερο τους ανοίγει η όρεξη. Μα δεν το συμφέρει να κλείσει οριστικά το στόμα του Αποστόλη. Για βάλε το μυαλό σου να δουλέψει. Δεν είχε λόγο. Τι λες. Σιγουρεύτηκες ότι δεν σε ακολούθησε κανείς. Ναι, γιατί είσαι συντζίτα. Για το εσωτερικών υποθέσεων άρχισε να χώνει τιμή του. Άμα προσέχουμε, θα έχουμε. Τα έφερες. Ωραίο θέαμα, Αφού ζει αυτός ο παπάρας, δεν μπορώ να το χαρώσω, θέλω. Πώς τι άλλο της ξέφυγε της ευγενίας. Δεν βαριέσαι. Δεν θα τολμήσει να ξαναπατήσει το πόδι του στην Ελλάδα. Πρέπει να έχουμε κεραίες απλωμένες. Είναι ο μόνος που μπορεί να καταθέσει πόσα ήταν τα διαμάντια και αυτό δεν πρέπει να γίνει ποτέ. Λοιπόν, ας μην το χασομεράμε. Τι κάνεις εκεί, δεν την έχω τελειώσει. Δεν πειράζει, μωρέ, σου πάρω άλλη. Ρίξα μέσα. Λοιπόν. Ένα σου. Ένα μου. Δεν πιστεύω να μπήκε στον πειρασμό να κρατήσει κανένα δύο για πάρτι σου. Μπήκα. Αλλά δεν το έκανα. Που ξέρω αν Αποστόλης δεν σου είπε πως ήταν μέσα. Δεν ξέρεις. Ένα σου. Ένα μου. Σωτήρη, για εξήγησέ μου κάτι. Εσύ, πώς έμαθες για αυτά τα διαμάντια και μπλέχτηκες στην υπόθεση. Από την Μπέμπα, ρε. Τη Μάτα. Δεν τα είχε με το Σερέτη. Ο Λεωνίδας έκανε τη μαλακία και ξανηγότανε μπροστά της. Αγνοώντας το μυαλουδάκι της κατέγραφε τις πληροφορίες. Ένα σου.
Ένα μου. Τι? Δεν το πιστεύω. Το καθήκη. Εγώ είχα ζει. Πάω αμέσως. Προσπάθησε κι άλλο, δεν μασάω. Τι θες εσύ στο καμαρίνι μου? Είσαι η κοπελίτσα που θα μου κάνει δεύτερη φωνή. Δεύτερη τι? Πιο μικρή σε φανταζόμουν. Αλλά δεν με πειράζει. Και η αδερφή μου περνάει 10 χρόνια. Έχω συνηθίσει με μεγαλύτερες. Έσκυσες τη φωτογραφία μου. Ναι. Και αν δεν φύγεις τώρα από εδώ, θα σκίσω και σένα! Μου το είπες, Σίλβια, ότι έχεις πλάκα. Καλά έκανες και την έσκυσες. Ούτε εμένα μου άρεσε, θα την άλλαζα. Μιλάμε για σένα, πώς θα γνωριστούμε καλή. Και να συναντηθούμε από γουστάρι Ευγενία. Κι άμα την έχει στημένη. Όχι, Ερίκο, να τελειώνουμε. Αν μείνει ατιμόρυτη μετά από αυτό που έκανε, ποιος την πιάνει? Μέχρι εδώ μέσα τα μπουκάρι και θα μας σκοτώσει όλους στην ψύχρα. Άξα να μπεις χωρίς να χτυπήσεις, θα σε πετάξω έξω με τις κλωτσιές. Κλείστε, θέλω να μιλήσουμε. Ερίκο, δεν πεις στο θράσο. Έχω να ασχοληθώ και με το σούργελο. Λέγε. Εσύ να μου πεις. Πήρες το φούρνο να τραγουδάει στο μαγαζί, σου στρίψε τελείως. Μίλησες με τη Μάτα. Δεν είναι γλύκα. Σιλβί, ό,τι κι αν κάνεις, 10 μάτες να βγάλεις στην πίστα δεν θα περάσει το δικό σου. Ποιο δικό μου? Εσύ δεν είπες στον Οτισιόν ότι είναι τεφαρίκι? Και αφού έχεις περισσότερα χρόνια στη δουλειά από τους άλλους, είπα να ακούσω τη γνώμη σου. Το κοριτσάκι λυπάμαι. Που είναι πολύ χαζό για να καταλάβει ότι το χρησιμοποιείς για να μου πας κόντρα. Τον εαυτό σου να λυπάσαι, το κοριτσάκι σου φάει τη θέση στην πίστα. Με την αξία της φυσικά. Για να μην γίνουμε κόλος εδώ μέσα, βγάλ' την αμέσως από το καμαρίνι μου. Δεν γίνεται! Δεν υπάρχει θέση αλλού! Και περιμένω ότι σταθεί στα πρώτα της βήματα. Μην έρθω και εδώ αν δεν έχεις πετάξει καμιά κρούλα. Όπως έκανες εσύ δηλαδή με το θράσο, Όσο πάει πολυθρό να του τσουλάει και πιο πέρα. Αλέτζια! Κρίμα. Και σε είχα για έξυπνη. Κάθε μέρα που περνάει γίνεσαι και πιο αντιπαθητικά. Δεν υπάρχει ούτε ένας στο μαγαζί να σε χωνεύει. Και πιο αφεντικό στάθηκε χωρίς ανθρώπους να το στηρίζουν. Σκάβεις το λάκκο σου μόνη σου. Στο διάλογο εξαφανίστηκες. Έφερα τούμπα την πιάζα να σε βρω. Πήγα στο αδερφάκι μου στο νοσοκομείο. Και μετά έκανα βόλτε, θα σκεφτώ. Πριν την κάνεις τη μαλακία πρέπει να σκέφτεσαι, όχι μετά. Θες να μας κάψεις, ρε? Στο μυαλό σου υπάρχει τίποτα άλλο από τη Σιλβί? Πες μας να το ξέρουμε. Μην άκουθω τίποτα για τη Σιλβί, τίποτα. Ξηγηθήκαμε λέξη. Δεν θέλω λέξη. Εντάξει. Με μεγάλη μου χαρά. Και το όνομά της που αναφέρω παίρνω ανάποδες. Γιατί είσαι έτσι, ρε? Γιατί την έχαθα για πάντα. Και φταίω εγώ. Την έβριθα και την άρπαχα το λαιμό. Κόφτω το δούλεμα. Αλήθεια, φίλε, έχαθα τον έλεγχο. Θόλωθα. Παραδέχθηκε ότι ήμουν το παιχνιδάκι της και δεν το άντεξα. Γι' αυτό σας βρήκαμε έτσι όταν μπήκαμε στο γραφείο. Επιτέλους, ρε! Δεν μπορούσα να της φίξεις το λαιμό λίγο παραπάνω. Πλάκα κάνω. Το θέμα είναι ότι καθάρισες. Τέλειωσες με την πάρτι. Αυτό είναι το σημαντικό. Ναι, τέλειωσα. Κάνε φόκους στη δουλειά τώρα. Τα θυμάσαι αυτά? Εγώ τα θυμάμαι ένα-ένα. Εδώ σημειωμένα ποιο γκένε και γιατί. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ τώρα. Μα θα είχε πει ο Αποθόλης. Λείπει κάποιο όμως. Το σιδερικό που καθάρισε ο Βάγιος στην Κόμενα. Ο πατέρας του Ερίκου. Περίεργο. Τέλος πάντων, θα ρωτήσω το αφεντικό αν κράτησε κανένα όπλο στο σπίτι για προστασία. Και τώρα που ηρεμήσαμε σχετικά, καιρός να ψάξουμε για τη Χριστίνα Ρούσου. Πιάσε τον Κίκα να νομίζει ότι το ξεχάσαμε. Καταφωνή. Έλα, Ερίκο. Απόψε. Εντάξει. Κλείσε! Έτσι μου ήρθε να φωνάξουν την αστυνομία να τη συλλάβει. Τον Νικόλα, πώς δεν το σκέφτηκα. Ας τον Νικόλα. Για τον Νικόλα γίνεται το πάρτι. Της μίλησε, σου είπε. Λενά, ξέρω ότι θα θυμώσαι με αυτό που θα ακούσεις, αλλά... Μισό. Σ' ακούω. Τι ήταν αυτό που είπε? Είναι μυστικό. Είναι κομμάτια και βάλαν όλοι το χεράκι τους. Η μάνα μου, η κόρη μου, ο γιος μου και ήρθες εσύ να μου αποτελειώσεις. Λέγε. Ο Νικόλας βοήθησε στην απόδραση. Δεν σου είπα αυτή τη μικρή λεπτομέρεια για να μην τσακωθούμε. Το κακό είναι το μαθηκηπένει. Τέλεια. Πολύ ωραία την κάνετε τη δουλειά σας. Τα μυστικά μένουν στην ομάδα. Αλλά τι απορώ, εδώ ολόκληρη ρουκέτα μας ήρθε. Η Πέννη δεν θα μάθαινε για τον Νικόλα. Εντάξει, θα της μιλήσω. Μόλις είναι έτοιμη να ακούσει, θα προσπαθήσω να της εξηγήσω. Συγγνώμη, εσύ γιατί είσαι εδώ, το μαγαζί δεν δουλεύει σήμερα? Δουλεύει. Εγώ πήρα ρεπό. Μπα, και στο πόδι σου ποιος έμεινε? Ή καλύτερα να ρωτήσω ποια έμεινε. Λενά, άμα είναι σε παρακαλώ να αργήσει την κρίνια, πες μου το σε παρακαλώ, πάω να βρω αλλού να κοιμηθώ. Το μόνο που θέλω είναι να ξεκουραστώ. Ωραία, για χάρη που έχει αρχίσει και με πιάνει το ηρεμιστικό. Αλλά πριν τα βιαστώ, κοίτα με στα μάτια και πες μου. Γιατί χρειάζεται αυτή την τζούλα τόσο απελπισμένη? Μη βρεις, ρε Λένα, μη βρίζεις. Στην έθιξα? Όχι, εμένα θίγεις με την καχυποψία σου. Και θα σου το πω τελευταία φορά, η Σιλβί είναι απαραίτητη μόνο στη δουλειά.
Μη φτιάχνεις σενάρια με το μυαλό σου, επιτέλους. Εμπρός. Έλα, Ρίκο, τι έγινε? Τι πράγμα τώρα? Τέλος πάντων, πες το Ζαγκλώτ και το Λάζαρο να έρθουν να με πάρουν. Φοβάμαι με αφήσει το Ζαραβαλέκι στον δρόμο. Εντάξει, έλα, γεια. Πρέπει να φύγω. Σιγά που θα είναι. Καληνύχτα. Φως! Απαραίτητη στη δουλειά. Σε ποιον τα πουλάς αυτά? Είναι λάθος να πάμε εμείς. Η Ευγενία έπρεπε να έρθει εδώ. Θες να μιλήσεις εσύ μαζί της? Και αν την πείσεις, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Δική σου δουλειά είναι να πείθεις. Εγώ έχω άλλα καθήκοντα, πολύ πιο σημαντικά. Ναι, ξέρω. Απ' τη μια να κάνεις περικοπές και απ' την άλλη να προσλαμβάνεις άφωνες για χάρη του Αποστόλη. Τι να πω. Για να θέλει ο Αποστόλης το αμόρι του Μπεχράκη στο μαγαζί, κάποιο λόγο θα έχει. Και έχεις την εντύπωση θα προσέξει κανείς τη φωνή της. Ξέρεις πόσες τα μέρανε χωρίς δουλειά, αν οι πελάτες ακούγανε χωρίς να βλέπουνε. Λοιπόν, πριν φύγουμε, θέλω να σας παρακαλέσω να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας και να μην δώσουμε λαβή για αντιπαραθέσεις. Σύμφωνοι, αλλά αν αυτή δώσει λαβή, εγώ την ψυχραιμία μου δεν θα την κρατήσω. Μήπως να κάτσει εδώ, το μαγαζί ακέφαλο θα μείνει. Θα κάτσει ο Ερίκος. Δεν νομίζω ότι η Ευγενία θα φέρει και το δικηγόρο της μαζί. Δεν πάμε για διαζύγιο και είναι συνενέση. Μπορώ να κάτσω κι εγώ στο μαγαζί. Ούτε να το σκέφτεσαι. Σε χρειαζόμαστε, Ζαν Κλοντ. Όταν αγριεύεις γίνεις επικίνδυνος. Αδίστακτος. Ό,τι πρέπει για την περίσταση. Λάζαρε, από σένα περιμένω να κρατήσεις τα μπόσκα. Πάνω σου στηρίζομαι. Ενημερώστε με αν κάτι πάει στραβά. Μην το μάθω από τις εφημερίδες. Μας δουλεύει τώρα μόλι, κατάλαβες. Και μυρίζει και μούχλα εδώ κάτω. Μήπως ήρθαμε σε λάθος πάρκινγκ? Λέτε να μαθαίνει εδώ για να κάνει τούθο μαγαζί. Α, ωραία. Και έχουμε αφήσει τον Ερίκο στα μετώπιστα. Σταματήστε την κινδυνολογία. Αφού μου υποσχέθηκε ότι θα μου μιλήσει, θα έρθει. Πόση ώρα της δίνεις ακόμα? Πόση ώρα θες να καταλάβεις ότι η Ευγενίτσα σου την έφερε? Πήγαινε, κάνε και μια τούμπα. Να τσακίσει να έρθει αυτή εδώ. Σιλβί, μέχρι στιγμής έπεσες έξω. Λοιπόν, όπως βλέπεις ήρθε. Σταμάτα και άσε τα πράγματα εξελθούν ομαλά. Γεια σου, Ευγενία. Γεια σου, Θράσο. Με στενοχωρείς. Εγώ? Σε σένα ζήτησα να μιλήσω. Αυτή τη δουλειά έχει εδώ. Μαθιάνθηκε τη δύσκολη. Έλα, μην τα πάρω. Κόφτω, ρε. Η Σιλβί επέμενε να έρθει. Δεν μπορούσα να αρνηθώ. Κολλείομαι. Πρόσεχε. Θα σε φάει αμάσιτο. Έκανε δουλειές πίσω από την πλάτη σου μαζί μου. Κάτι έχω ακούσει. Και συγχρόνως μου τρώγε πελάτες από τα χαρτοπαίγνια. Όλα μπορούν να διορθωθούν. Όλα. Και να συνεχίσουμε να κάνουμε δουλειές χέρι με χέρι. Πρώτα όμως θέλω μια ξεκάθαρη απάντηση. Τι θα γίνει? Θα παίξετε και εμένα ή να σας αφήσω τα δυο σας? Ευγενία, ξέρουμε ότι έβαλες δικό σου άνθρωπο μέσα στη φυλακή να φάει τον Αποστόλη. Για το ελικόπτερο όμως, πώς το έμαθες? Και μην πεις ποιο ελικόπτερο. Μπάστα! Εγώ δεν έβαλα κανένα να τον φάει στη φυλακή. Για το ελικόπτερο δηλαδή δεν το αρνήθε. Εσύ μας την έστειλες στη ρουκέτα. Λάζαρε, σταμάτα! Είπα να μου κρατάτε τα μπόσκα. Μαζέψτε τα σιδερικά. Για κάτω μας, Λιανά. Το ρεμάλι που πήγε να φάει τον Αποστόλη ομολόγησε ότι ήταν τσιράκι σου. Γιατί θα κόλλανα να το παραδεχτώ. Ευγενία, σε ακούμε. Από ποιον έμαθες για το ελικόπτερο? Έλαβα ένα email στο μαγαζί. Τι ώρα θα απογειωνόταν και από πού. Και πώς ήξερες ότι ήταν αλήθεια? Δεν ήξερα, το ρισκάρισα. Ο άνθρωπος όμως που έστειλα τα σκάτωσε, το ξέρετε. Τι στο διάλογο γίνεται? Ποιος παίζει παιχνίδι στην πλάτη μας? Κάποιο θέλει να μας βάλει να σκοτωθούμε. Κάπου πάει το μυαλό μου, αλλά δεν πρόκειται να μιλήσω πριν βεβαιωθώ. Λοιπόν, το meeting έλαβε τέλος. Τι, θα φύγουμε έτσι? Παραδέχτηκε ότι πήγε να φάει τον Αποστόλη. Θα την αφήσουμε ατιμόρυτη δηλαδή. Πώς σκοπεύεις να με τιμωρήσεις? Μη με προκαλείς, Ευγενίτσα. Μη μας προκαλείς, Ευγενίτσα. Μην το τραβάς στο σκηνή. Σταματήστε, είπα, σταματήστε! Και εσύ, βρε Ευγενία, γυρεύοντας πας. Φράσο, αγόρι μου. Αν δεν ήσουν εσύ στη μέση, θα είχε γίνει σκοτωμός προπολού. Και για να σου δείξω πόσο σε συμπαθώ, θα σου πω ποιον άνθρωπο έβαλα να ρίξει τη ρουκέτα. Το Στάκα. Τι, ξαναγύρισε στην πιάτσα ο Στάκας? Ρε γλέντια. Η Μάρδον, κύριε, έκανε κατάληψη στο δωμάτιό της. Τι κάνει
είσαι εκεί, κορίτσι μου? Κλέβεις την μπουρζουαζία. Ό,τι γουστάρω κάνω. Τι τα θες τόσα λεφτά? Για shopping λες να τους λείψουνε. Καλά, δεν το έχεις τίποτα η μάνα σου να κατηγορήσει εμένα. Πες μου, θέλεις να μιλήσουμε? Για τέρμα τα λόγια. Action! Hi. Τι έπαθες? Πένι, εσύ τι έπαθες? Εγώ. Ξεθόλωσα. Συνήλθα. Τώρα I'm fine. Γιατί τόση μαυρίλα? Εσύ τα βλέπεις μαύρα, Νικολάκη. Εγώ ξέρεις πώς τα βλέπω. Να σου πω, είσαι ακόμα ζαλισμένος από το χτύπημα εν ώρα καθήκοντος. Πες μου. Συνειδητοποίησα ξαφνικά ότι τον τελευταίο καιρό ζούσα σε μια άλλη διάσταση. Μην τρομάζεις, δεν σαλτάρισα. Στη δική σου διάσταση. Τη δική σου, του πατέρα μου, της μάνας μου, όλων των άλλων δηλαδή. Η δική μου ήταν δίπλα από τη δική σας. Κολλητά, παράλληλα, but without connection. Ήμουνα με το ένα πόδι στη μία και με το άλλο στην άλλη. Νόμιζα ότι εμείς οι δύο τουλάχιστον... Κι εγώ έτσι νόμιζα. Αλλά εσύ φρόντισες να μου δείξεις το λάθος. Εγώ, τι σου έκανα? No more fucking lies! Καλά, εντάξει. Μη φωνάζεις, σε παρακαλώ. Finally αποφάσισα να είμαι ο εαυτός μου. Γιατί αν δεν είμαστε ok με τον εαυτό μας, πώς θα είμαστε με τους άλλους? Σε αυτό συμφωνώ. Ωραία. Και τώρα που έγινες τσιράκι του πατέρα μου, υποθέτω ότι συνεχίζεις να τα έχεις καλά με τον εαυτό σου. Δεν έγινα τσιράκι. Αλλά, πώς αλλιώς τον λένε το βρώμικο μπάτσο? Βοήθησε με λίγο, δεν θυμάμαι την ορολογία. Αλήθεια, τι σου έταξε ο πατέρας μου για να τον βοηθήσεις? Εμένα? Πιστεύεις ότι το έκανα γι' αυτό το λόγο? Δεν ξέρω πια τι να πιστέψω, ρε φίλε. Θα δώσω λίγο space στην Penny. Θα ζήσω τη δική μου reality. Και όποιος αντέχει, ακολουθεί. Penny, σ' αγαπώ! Μην το πεις! Δεν θέλω να ξανακούσω αυτή τη σάχλα. Δεν υπάρχει αγάπη για μας. Μπορεί να μην το πιστεύεις, αλλά και εσύ καταραμένος είσαι, σαν και εμένα. Τι ήθελε το φρίκιο από σένα, ρε κλοντάκι? Έχεις κι άλλες σχέσεις με την Νύκτα εκτός από τα αδελφάκι σου? Όχι, έκανε λάθος το δωμάτιο. Άλλον ψάχνει. Και αυτός της κρύβεται, Κι εγώ το ίδιο θα έκανα. Φαντάζομαι ξέρεις ποιος είμαι. Ξέρω, κύριε αστυνομέ. Ωραία. Εγώ δεν χαμπάριασα από την αρχή τη σχέση σου με αυτή την ιστορία. Κάτι μου έλεγε το επίθετό σου, αλλά δεν πήγε το μυαλό μου στο Ζακλόντ. Είσαι καλύτερα? Ναι, βέβαια, βγαίνω απόψε. Μπράβο. Και αν θες να παραμείνεις έτσι γερός και δυνατός, κράτα το στόμα σου κλειστό. Δεν ξέρω τι σου έχει τάξει ή πώς σε κρατάει ο κουτρουμπάς, αλλά στη δουλειά μας, συνάδελφε, συμβαίνουν θανατηφόρα ατυχήματα. Πρόσεχε. Ανάσταση. Το πάρτι τέλειωσε. Για το θράσο. Είσαι τυχερός που έκανες οικογένεια και έχεις τόσους γύρω σου να σε αγαπάνε και να σε νοιάζονται. Πες του τώρα, Αποστόλη. Τα αφεντικά δεν κλαίνε. Παίρνουν ανάσα και προχωράνε μπροστά και αν πέσουν σε τοίχο, τον γκρεμίζουνε. Αν πέσουν σε γυναίκα, την πατήσανε. Γι' αυτό μακριά από τη Σιλβή. Ξέρεις τι λέω. Τι ξέρεις, Αποστόλη, που δεν ξέρω? Βρήκα ζωή στα μαύρα τα μεσάνυχτα.